Γεια σας παιδιά, φίλοι και φίλες, καλώς ήρθατε. Φίλοι καλλιτέχνες, η μισή από τα άτομα του Σέλφι, η άλλη μισή είναι φίλοι της τέχνης. Καλώς ήρθατε στην έκθεση νέων καλλιτεχνών, όχι απαραίτητα πρωτοπαρουσιαζόμενων, αλλά ορισμένοι είναι πρωτοπαρουσιαζόμενοι σε αυτή την έκθεση. Είναι έκθεση γλυπτικής όπως βλέπετε, το ξέρετε και οι ίδιοι, η μισή από εσάς τουλάχιστον. Είναι έργα τα οποία γίνανε στο εργαστήρι στοιχείων γλυπτικής στην Καλών Τεχνών, στο τμήμα Εικαστικών και Εφαρμοζόμενων Τεχνών του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Είναι έργα τα οποία βασιστήκαν στην προσωπική έρευνα του κάθε φοιτητή, κάθε φοιτητρίας. Αυτό εμπεριέχει μέσα προφανώς στοιχεία εκπαιδευτικής διαδικασίας, το αποτέλεσμα ως τέτοιο, αλλά είναι ένα ξεκάθαρο έργο, ένα τελείως αυτόνομο έργο του κάθε δημιουργού. Όπου είσαστε και πάλι μεταξύ από εσάς. Εδώ, αυτοί που τα κάνετε, ξέρετε τα έργα των συναδέλφων σας. Μπορεί να τα είδατε, μπορεί να τα κουβεντιάσετε. Εδώ έχετε την ευκαιρία να τα περιεργαστείτε και να συζητήσετε με τους συναδέλφους σας ή τους καλλιτέχνες, τους οποίους βλέπετε για πρώτη φορά. Μέρος της εκπαιδευτικής διαδικασίας για τη δημιουργία αυτών των έργων είναι η ανοιχτή εκπαιδευτική διαδικασία. Δηλαδή, η πρόθεση δεν είναι η διδασκαλία, ούτε σκοπός η διδασκαλία. Σκοπός είναι η δημιουργία της τέχνης, η δημιουργία της τέχνης μέσω αντικειμένων τα οποία ισχυρίζονται ότι είναι αντικείμενα της τέχνης. Όλα αυτά μπορεί να ακούγονται περίεργα σε κάποιους, σε κάποιους μπορεί να είναι πιο βατά, πιο συμβατά με τον τρόπο που σκέφτονται. Οι περισσότεροι από εσάς που δουλέψατε είστε άτομα τα οποία είστε σχετικά νέα, αλλά αυτό δίνει και μια φρεσκάδα στις δουλειές, οι οποίες είναι τελείως διαφορετικές η μία από την άλλη. Η προσπάθεια εδώ στον χώρο ήταν να υπάρξει μια θεματική, φορμαλιστική συγγένεια του ενός έργου με το άλλο. Ελπίζω να περάσατε καλά αυτόν τον ένα-δύο χρόνια που δουλέψαμε μαζί. Σας εύχομαι καλή επιτυχία και από εδώ και πέρα. Ελπίζω να συνεχίσετε να δουλεύετε στην γλυπτική, δηλαδή να δημιουργείτε γλυπτικά έργα. Είναι μια από τις λίγες εκθέσεις γλυπτικής που γίνονται στη Θεσσαλονίκη, σε έναν σχετικά μικρό χώρο για τόσο πολλά έργα και τόσο πλούσια έργα. Ελπίζω να συνεχίσετε να δουλεύετε με την ίδια ζέση. Είναι μια ακαδημαϊκιστική έκφραση, αλλά πιστεύω ότι έχει τη σημασία της. Δεν είναι απαραίτητα η κατάλληλη για τη ζέστη που έχει σήμερα. Οπότε θα το συντομεύσω εδώ, θα κλείσω εδώ. Σας ευχαριστούμε όλους που ήρθατε. Ελπίζω να διασκεδάσετε την επαφή με τα νέα έργα και με τους νέους καλλιτέχνες. Ευχαριστώ.